Σκόκο πέρασε. Κάθετα έξυπνα για τον Βραζιλιάνο, τον Έντερ. Μπροστά το Κοντοδήμος. Ο Έντερ κάνει τη σέντρα του. Ο Μπλάνκο στην κίνηση out στο 4. Πρώτη καλή στιγμή στο μάτς. Χειροκροτάει ο Χιμένεθ. Σκόκο. Ωραία κίνηση του Γεωργία. Ο Σκόκο προτιμά να γεμίσει για τον Μπλάνκο στην κίνηση out. Η αντίδραση του Μανόλο Χιμένεθ. Μάκος. Δεν βγάζει την μπάλα έξω. Λιμπερόπουλος. Την ώρα που ο Χιμένεθ ζητάει από τους παίκτες του να βγάλουν την μπάλα από το γήπεδο, αυτοί δεν το κάνουν. Ο Μπλάνκο σουτάρει, ο Κωνσταντόπουλος δυσκολεύεται. Τώρα φεύγει η μπάλα από την περιοχή. Ευκαιρία για την ΑΕΚ με τον Ισμαήλ Μπλάνκο. Με πολύ φάλτσο, η κεφαλιά λίγο έξω. Μπλάνκο και Λιμπερόπουλος στην περιοχή. Για τον Μπλάνκο η παλιά και πάλι στην κίνηση στο πρώτο δοκάρι. Και πάλι δεν βρήκε εστία ο Αργεντινός. Το πλάγιο για την ΑΕΚ. Γρήγορα ο Μάκος στον Σκόκο. Ανεβαίνει ο Γεωργίας και πάλι τον είδε ο Αργεντινός και τον ψάχνει. Αλλά ο Κοντοδήμος απομακρύνει πάνω στον Έντερ, ο οποίος δοκιμάζει ένα σουτ δίπλα από την εστία του Κωνσταντόπουλου. Βιάστηκε ο Βραζιλιάνος. Σέντρα του Καράμπελα, μακριά η μπάλα από τον Βενέτη. Ξανά η σέντρα του Καράμπελα, κάποιες φωνές για χέρι, για να δούμε. Είναι ότι πρέπει να έχει βρει λίγο η μπάλα στο χέρι του Βενέτη, που δεν είναι και κολλημένο στο κορμί του. Εκτελεί ο Λεωνάρντο. Καλή εκτέλεση, μπάλα πάνω από την εστία του Κωνσταντόπουλου. Κωνσταντόπουλος που γεμίζει για ακόμη μία φορά. Καφές παίρνει την κεφαλιά, κατεβάζει ο Σκόκο, ο οποίος γρήγορα εδώ βγάζει για τον Λεωνάρντο. Καλό κοντρόλ. Αποφεύγει τον Κοντοδήμο και γυρίζει χαμηλά για τον Σκόκο στην κίνηση με το αριστερό. Ο Μίχος έβγαλε την μπάλα από την περιοχή με τη βοήθεια του Γιάντσι. Καράμπελας. Περνάει ανάμεσα από δύο. Περνάει και τρίτον ο Καράμπελας. Πολύ ωραία προσπάθεια. Κάνει και τη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά του Λεωνάρντο. Κόρνερ ο Μαϊστόροβιτς. Λεωνάρντο. Ξανά για τον Μπλάνκο, ο οποίος καλύπτεται. Προσπαθεί να σκάψει. Λάθος επιλογή. Και εκνευρισμό στην κερκίδα. Τώρα που ο Κωνσταντόπουλος φωνάζει στην βοηθό, που δεν σήκωσε το σημαίακι της. Για να δούμε. Και νομίζω ότι σωστά φωνάζει ο τερματοφύλακας της Κέρκυρας. Εδώ και με την γραμμή να μας βοηθάει. Είναι εκτεθειμένος ο Μπλάνκο. Σκόκο στο κόρνερ. 83ο λεπτό στο μάτς. Τελείω Σκόκο, πρώτο δοκάρι πάλι. Νέο κόρνερ. Ένατο στο παιχνίδι για τους γηπεδούχους. Σκόκο εκτελεί με πάσα τώρα, αλλάζει με τον Γκερέιρο. Για σέντρα σούτα τον Γκερέιρο, νέο κόρνερ. Σκόκο. Ο Αργεντινός περνάει και μένει όρθιος, μπαίνει στην περιοχή, γυρίζει χαμηλά, ο Δέλλας δεν μπορεί. Μπάλα φτάνει στο Λεωνάρντο. Γκερέιρο το σουτ. Μπάλα κοντράρει και θα είναι κόρνερ. Κέρκυρα πλησιάζει την περιοχή της ΑΕΚ. Ο Χάμπλ πάει στο κόρνερ για να κερδίσει χρόνο. Ο Δέλλας του παίρνει την μπάλα. Τέλος το μάτς από το διαιτητή. Με τη συμπλήρωση 6 λεπτών. Απογοήτευση στην κερκίδα. 0-0